Γεια σας φίλοι μου και πάλι, καλώς ήρθατε στο κανάλι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αρχή, καταρχάς, για οποιαδήποτε μορφή υποστήριξης, subscribes, comments, τα διαβάζω, τα σχόλια, τα likes, τα μηνύματά σας. Μην ξεχνάτε αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε subscribe, εγγραφείτε ή πατήστε like άμα σας αρέσει το βίντεο ή σχόλια άμα θέλετε. Μου είναι πολύ ευχάριστο να τα διαβάζω και να επικοινωνούμε, είναι πολύ σημαντικό για μένα, να ξέρετε. Επίσης μου δίνει και ιδέες για τα επόμενα βίντεο, για το τι θα μπορούσα να δω στα επόμενα βίντεο. Στη σημερινή ανάγνωση αυτό που θα δούμε είναι τι σκέφτεται για εσάς και τη μεταξύ σας σχέση το άτομο που έχετε στο μυαλό σας, το άτομο που σας ενδιαφέρει. Όποια σχέση και να είναι αυτή, είτε είναι σχέση πραγματική, είτε ξέρετε κάτι πιο καταστασιακό, δηλαδή υπάρχει κάποιο φλερτ, έχει ξεκινήσει κάτι ή υπάρχει ήδη σχέση. Τι να σκέφτεται άρα για το άτομο που σας ενδιαφέρει και τη μεταξύ σας επαφή. Γι' αυτό το λόγο έχω τρεις ομάδες, όπως βλέπετε εδώ, τρεις στήλες. Την πρώτη ομάδα αυτός είναι ένας γκρι γαλάζιος κρίσταλος, νομίζω είναι σελεστίτης, αλλά δεν είμαι σίγουρη, δεν θυμάμαι καλά. Ο κίτρινος κρίσταλος και η πράσινη πυραμίδα στην ομάδα 3. Οπότε, συγκεντρωθείτε, διαλογιστείτε ποια ομάδα ενστικτωδώς σκέφτεστε ότι θα σας αφορά, είναι για σας, ποια ομάδα πιστεύετε ότι θα θέλετε να ακούσετε τουλάχιστον πρώτη για τη δική σας περίπτωση, και πάμε να δούμε αναλυτικά παρακάτω τι γίνεται τις ομάδες. Λοιπόν παιδιά, της ομάδας 1, κοιτάξτε πως έχει το πράγμα με το άνοιγμά μας εδώ, όσον αφορά τα συναισθήματα και το τι σκέφτεται για τη μεταξύ σας σχέση αυτή τη στιγμή. Η πρώτη μου κάρτα, όπως βλέπετε εδώ, είναι το 6 πεντάκτηνων ανάποδα, όπου το 6 πεντάκτηνων είναι μια πολύ ωραία κάρτα, τα έχει όλα, η νίκη κτλ. Όταν είναι ανάποδα, εδώ μας λέει ότι το άτομο, παιδιά, που σας ενδιαφέρει, αρχικά είναι ένα πολύ δυνατό άτομο. Είναι ένα πολύ δυνατό άτομο, ίσως να είναι λίγο ελεγκτικός, ίσως δηλαδή να σκέφτεται λίγο στη σχέση, είναι λίγο καχύποπτος, ελεγκτικός, προσπαθεί λίγο να σας ελέγξει, ίσως κρατάει αρνητικά συναισθήματα από παλιά σχέση που δεν τα έχει ξεπεράσει. Επίσης, επειδή είναι ανάποδα το χαρτί αυτό, να ξέρετε λίγο ότι η δυναμική της σχέσης, δηλαδή κάπου η σχέση μπορεί να χάνει την ισορροπία και αυτό τον βάζει σε σκέψεις. Μπορεί να υπάρχουν πράγματα που δεν σας λέει, να κρατάει πράγματα ή να έχει κρυμμένες επαφές επίσης που δεν γνωρίζετε. Εντάξει. Και ίσως και κρατάει και αρνητικά, σκέφτεται λίγο αρνητικά κάποιες φορές. Με έναν υπότι το κούπα ανάποδα εδώ, από τις πιο συναισθηματικές κάρτες, το άτομο που σας ενδιαφέρει έχει δυνατά συναισθήματα για σας, έχει συναισθήματα για σας, σας βλέπει ως το ιδανικό άτομο με τους εραστές. Βλέπετε, the lovers, οι εραστές στην τρίτη θέση. Γι' αυτόν είστε το ιδανικό άτομο, πολύ δυνατά συναισθήματα, σκέφτεται συνέχεια τη σχέση. Εάν δεν έχετε σχέση, σκέφτεται ότι θέλει να προχωρήσετε. Να ξέρετε ότι είναι ένα άτομο που αποζητά την ελευθερία. Το πρόβλημα για αυτόν ήταν όταν χάνεται η ισορροπία και η δυναμική της σχέσης, και εκεί υπάρχουν σκέψεις, γίνεται πιο καχύποπτος. Αυτό που σκέφτεται είναι αν και εσείς θέλετε το ίδιο τη σχέση. Δηλαδή, σαν να βλέπω ότι και με τον υπότι τον κούπα ανάποδα έχει λίγο ανασφάλειες το άτομο. Λόγω παρελθοντικών σχέσεων που δεν πήγαν τόσο καλά, ή μπορεί να είναι και έτσι από τη φύση του.
Είναι πολύ γλυκός, από ό,τι βλέπω, του αρέσει να λέει γλυκόλογα, είναι το άτομο που αποφεύγει τις συγκρούσεις. Θα έλεγα ότι είναι και λίγο passive aggressive, δηλαδή μπορεί να μην δείχνει κατευθείαν, όταν έχει θυμώσει με κάτι δεν το δείχνει κατευθείαν, το κρατάει. Θυμώνει, δηλαδή δεν είναι ότι προσπαθεί για τις ισορροπίες, αλλά μην νομίζετε ότι δεν υπάρχουν πράγματα που δεν τον ενοχλούν, όπως ακριβώς αυτό που σας είπα με το χάσιμο της ισορροπίας. Είναι λίγο άτομο τελειομανής, θέλει να κρατήσει τη σχέση, γι' αυτό προσπαθεί να κρατάει και τις ισορροπίες. Σας είπα και πριν ότι στα μάτια του είστε το ιδανικό άτομο. Έχει πολύ δυνατά συναισθήματα για σας. Είναι πολύ ρομαντικός επίσης. Είναι πάρα πολύ ρομαντικό το άτομο. Δείτε την κάρτα. Πάρα πολύ ρομαντικό και ίσως κάποιες φορές είναι υπερβολικά ρομαντικό ή είναι λίγο υπερβολικό στα συναισθήματά του. Μερικές φορές βέβαια, το πρόβλημα ποιο είναι τώρα εδώ που σας είπα πριν για τις ισορροπίες, ότι κάποιες φορές αυτό που σας είπα πριν είναι υπερβολικός, έχει πάρα πολύ, πλημμυρίζει από το συναίσθημα και χάνεται και η ισορροπία. Άλλες φορές έχει εντωμεταξύ mood swings, εναλλαγές διάθεσης. Άλλες φορές μπορεί να είναι πολύ ζεστός σε εσάς, άλλες φορές πολύ κρύος. Σαν να μην μπορεί να το διαχειριστεί πάρα πολύ. Όχι επειδή δεν έχει συναισθήματα, εντάξει. Είναι λίγο ανασφαλής επίσης και αυτό τον κάνει να αναρωτιέται κατά πόσο κι εσείς θέλετε τη σχέση όσο τη θέλει και αυτός. Εδώ είναι το πρόβλημα. Εντάξει, ή αυτή αντίστοιχα, έτσι. Τι άλλο, λοιπόν, εδώ μετά έχουμε στην 4η θέση, σας είπα, από συναισθήματα και από θέληση για σχέση είναι το μόνο σίγουρο, οι εραστές είναι από τα καλύτερα χαρτιά που μπορεί να σας τύχουν, έτσι, πολύ καλές σκέψεις για σας, ρομαντικές, σας σκέφτεται συνέχεια, 8 σπαθιών ανάποδα, όπως βλέπετε εδώ πέρα, η μεταξύ σας σχέση και εσείς σαν άτομο, κάνετε αυτό το άτομο, να ξέρετε, να τον βοηθάτε να ξεπεράσει παλιά, πιστεύω, που τον κρατούσανε ή την κρατούσανε περιορισμένο. Δηλαδή του δίνετε και η σχέση και εσείς, του δίνετε πάρα πολλά, τον βοηθάτε να νιώσει πιο ελεύθερος μέσα στη σχέση. Είναι ανοιχτός και αισιόδοξος με εσάς. Τον κάνετε, επίσης αυτό που σκέφτεται είναι ότι του δίνετε πάρα πολύ αισιοδοξία και τον βοηθάτε να είναι πιο ανοιχτός και να μην κολλάει σε παλιούς περιορισμούς που τον κρατάγανε. Βλέπετε μετά που είναι σαν πουλί εδώ και προσπαθεί να πετάξει. Ναι, νιώθει πολύ όμορφα. Τον βοηθάτε πάρα πολύ οι μεταξύ σας σχέσεις και εσείς και η σχέση σας. Τη θέλει αυτή τη σχέση. Πάρα πολύ. Όμως, ποιο είναι το πρόβλημα? Εδώ έχουμε 2 κούπες. Και τον υπότη και τον βασιλιά. Κούπα, ανάποδα. Δηλαδή, σαν να μην μπορεί να διαχειριστεί πολύ το συναίσθημά του. Σαν να είναι λίγο, πολλές φορές, ίσως από το πολύ συναίσθημα, να φτάνει να κάνει ανοριμότητες λίγο. Αυτό το άτομο είναι έξυπνο, δεν έχει όμως πολύ συναισθηματική νοημοσύνη από ό,τι φαίνεται. Θέλει λίγο δουλειά προς τη συναισθηματική του ορίμανση, στο πώς διαχειρίζεται τα συναισθήματά του ή κρατάει τις ισορροπίες στο πώς δείχνει τα συναισθήματά του. Έχει πολλά συναισθήματα. Μπορεί να είναι και, τώρα που το βλέπω, μπορεί να είναι και ζώδιο του νερού. Έτσι, να έχουμε νερό εδώ πολύ. Του λείπει λίγο η διπλωματία. Και ίσως είναι υπερβολικά συναισθηματικός. Που αυτό έχει και τα καλά του και τα κακά του. Εντάξει, δηλαδή είναι καλό να είμαστε συναισθηματικοί, αλλά αυτό το άτομο παρά είναι συναισθηματικός. Και εκεί το χάνει λίγο, έτσι, και εκεί το χάνει. Γιατί η υπερβολή οπουδήποτε φέρνει ανισορροπία, ως γνωστόν. Στην επόμενη θέση, αγαπημένοι μου, με το 6 των ράβδων ανάποδα, βλέπετε μία κάρτα εδώ, η οποία, εδώ, η κοπέλα, το άτομο, είναι κυρίαρχο. Έτσι, νικήτρια, νικητής, πείτε το όπως θέλετε, σε πολύ καλή θέση. Όταν είναι ανάποδα, εδώ μας λέει ότι το άτομο αυτό, από μέσα του, γκρινιάζει λίγο όσον αφορά τη σχέση. Δηλαδή, είναι σαν να λέει ότι
εγώ που δίνω τόσα πολλά και δεν το αναγνωρίζεις ενδεχομένως. Νιώθει λίγο αδικημένος λιγάκι, ότι δίνει πράγματα αλλά δεν αναγνωρίζεται αυτό. Και αυτό του φέρνει απογοήτευση, τον ρίχνει παιδιά. Τον ρίχνει συναισθηματικά. Απογοητεύεται και δρά εγωιστικά μετά προς τα εσάς. Δηλαδή κάπου λίγο ίσως θα πρέπει νιώθει ότι δεν τον... όχι ότι δεν τον καταλαβαίνετε, ότι δεν αναγνωρίζετε τη συνεισφορά του, σαν να τον έχετε δεδομένο δηλαδή. Και ακριβώς μετά από αυτή τη σκέψη εδώ και την πεσμένη διάθεση λόγω αυτής της σκέψης που έχει για τη σχέση και εσάς, από ό,τι βλέπω εδώ, έχουμε τα 7 σπαθιά ανάποδα. Λόγω λοιπόν αυτής της κατάστασης εδώ, αυτή της αδυναμίας ας πούμε, που αυτός έτσι τη λαμβάνει, έτσι, μπορεί και να είναι έτσι όντως, βλέπουμε ότι αρχίζει και έχει 2 πρόσωπα κάποιες φορές. Νιώθει απογοητευμένος. Επειδή ακριβώς νιώθει ότι σαν να μην αναγνωρίζεται η συνεισφορά του στη σχέση, σαν να τον έχετε δεδομένο ή δεδομένη. Και εκεί αρχίζει η ανισορροπία, όπως είπαμε και πριν, σαν να σας κρύβει κάτι, σαν κάτι να μάθετε, μήπως έχει επαφές που δεν ξέρετε, μήπως υπάρχει και κάποιο άλλο πρόσωπο. Εδώ αυτή η κάρτα δείχνει μια τέτοια τάση, δηλαδή το κενό που δημιουργείται ή αυτό που δεν παίρνει, την αναγνώριση που δεν παίρνει, την αναζητά αλλού. Τον βλέπω λίγο να τα σκέφτεται αυτά. Ενδεχομένως δηλαδή να έχουμε και μια άλλη παρουσία εδώ. Θα το διαλευκάνουμε. Τώρα, αυτό που επίσης αισθάνεται είναι ότι έχει πιεστεί λιγάκι και γενικά αυτές οι σκέψεις και αυτό ότι είναι δεδομένος ή δεδομένη δεν αναγνωρίζεται μέσα στη σχέση η αξία του ή η αξία της, τον ρίχνει, έτσι. Δεν είναι χαρούμενος ή χαρούμενη, είναι λίγο πεσμένο το άτομο, παιδιά, στεναχωρημένο. Είναι αρνητικό, είναι ο ήλιος ανάποδα και μπορεί να έχει και λίγο κατάθλιψη. Και γι' αυτό ίσως να υπάρχει και κανένα άλλο φλερτ ή άτομο εδώ, βλέπω, έτσι. Αυτό που θέλει με εσάς είναι να κάνετε κάτι μαζί, να διασκεδάσετε, να χαλαρώσει. Πρέπει λίγο να χαλαρώσει το άτομο αυτό. Έχει λίγο στρεσαριστεί για κάποιο λόγο. Δείξτε του κι εσείς, αν όντως ενδιαφέρεστε να χαλαρώσει λίγο, γιατί το βλέπω πολύ στρεσαρισμένο. Μπορεί σε εσάς να δείχνει χαρούμενος, να ξέρετε, ή χαρούμενη, αλλά δεν είναι. Είναι σαν να επικεντρώνεται στα αρνητικά. Δηλαδή, αν κάτι έχει δει αρνητικό στη σχέση, ότι ίσως του έχει κολλήσει ή της έχει κολλήσει η ιδέα ότι είναι δεδομένη, ότι δεν αναγνωρίζεται μέσα στη σχέση, αυτό το αναμασάει και έχει κολλήσει σε αυτή τη σκέψη. Επίσης, ο ήλιος ανάποδα μας δείχνει και ότι έχει ένα αδύναμο ηλιακό πλέγμα, από ό,τι βλέπω, δηλαδή δεν έχει και τόσο αυτοπεποίθηση. Εντάξει, είναι λίγο καταβεβλημένο το άτομό σας, λιγάκι. Ενώ έχει δυνατά συναισθήματα, κάτι, ανασφάλεια εγώ το βλέπω αυτό, έχει πολύ έντονη ανασφάλεια. Κάτι τον ή την κάνει να κάνει πράγματα που μπορεί και εσάς να μην σας αρέσουν, περίεργες συμπεριφορές, να έχει εναλλαγή, μία κρύο, μία ζέστη, ας το πούμε. Ενώ όμως υπάρχουν τα συναισθήματα, ενώ είστε το άλλο του μισό. Okay. Οπότε αυτό, ίσως κι εσείς, αν δείχνατε, γιατί αναρωτιέται, αυτό σας λέω, δηλαδή το βλέπω ότι ξεκάθαρα το άτομο που σας ενδιαφέρει, ενώ σας θέλει, δεν ξέρει εάν εσείς τον θέλετε ή την θέλετε το ίδιο. Εντάξει, έχει μια ανασφάλεια. Αν λυθεί αυτό, πιστεύω ότι θα είναι καλύτερα τα πράγματα μεταξύ σας. Ξαναλέω, συναισθήματα σίγουρα υπάρχουν, ότι σας θέλει, να είστε σίγουροι. Πάμε να δούμε και τι άλλο μήνυμα μπορούμε να πάρουμε για το τι σκέφτεται και τι νιώθει για εσάς και τη σχέση. Έχω αυτό το deck πάρα πολύ ωραίο, το Light and Shadow. Μου φύγει και μία κάρτα, ωραία, δεν την είχα δει. Φως και σκιά.
Δηλαδή να δούμε και τη σκοτεινή και τη φωτεινή πλευρά του ατόμου. Αν και πάνω κάτω νομίζω ότι καταλάβατε τι συμβαίνει. Ή ελπίζω να ξεαγχωθήκατε αν είχατε άγχος, γιατί πολλές φορές το άγχος σε μία σχέση μπορεί να ξεκινήσει από το ένα άτομο και να έχει και το άλλο άτομο μετά, όταν πράγματα δεν συζητιούνται ανοιχτά. Με το 8 των σπαθιών, να το πάλι, να το 8 των σπαθιών. Ακούστε τώρα τι λέει. Δεν ακολούθησα την εσωτερική μου καθοδήγηση και τώρα νιώθω ότι έχω κολλήσει κάπου, μέσα στη λάσπη, λέει εδώ, ότι έχει κολλήσει. Είναι δύσκολο να δω ένα δρόμο, να δω το μονοπάτι μου, όταν όλοι λένε ότι αυτό είναι normal να κολλήσεις. Δηλαδή νιώθει μπλοκαρισμένος, νιώθει ότι έχει κολλήσει ή μπλοκαρισμένη, ότι έχει κολλήσει κάπου και δεν μπορεί να... ίσως τις αρνητικές σκέψεις εγώ θα έλεγα. Εντάξει, άρα εσείς εδώ πρέπει να τον βοηθήσετε να φύγει, αυτό θέλει κιόλας, να τον βοηθήσετε λίγο, ίσως με το να του δείξετε ή να της δείξετε ότι όντως σε θέλω να προχωρήσουμε κτλ. Είναι λίγο, έχει κολλήσει το άτομο αυτό και δεν μπορεί να προχωρήσει, είναι σε αρνητικότητα αυτή τη στιγμή, σε αρνητικές σκέψεις, παιδιά. Βοηθήστε τον ή βοηθήστε την. Με την υψηλή αίρια μας λέει προσπαθώ και αρχίζω να δω πιο καθαρά τα ψέματα και τις μάσκες αυτών που είναι γύρω μου. Είναι θλιβερό, είναι λυπηρό, αλλά τουλάχιστον μπορώ να δω επίσης, δηλαδή σαν αρχίζει και να βλέπει πράγματα το άτομο, σαν να αρχίζω και βλέπω τα δώρα της μεταξύ μας επαφής. Ότι η επαφή σας δηλαδή δεν είναι τυχαία, με λίγα λόγια. Οκ. Βλέπει δηλαδή μέσα στη σχέση και άλλα πράγματα που εσείς μπορεί να μην το βλέπετε, γιατί όπως σας είπα μυρίζομαι και διαισθάνομαι και κάποιο ζώδιο του νερού που είναι αρκετά δεκτικά και διαισθητικά. Φοβάμαι να σου δείξω, να δείξω πράγματα από μένα, γιατί αισθάνομαι ότι μπορεί να πληγωθώ και ότι οι άλλοι μπορεί να κάνουν πλάκα σε μένα, να μου κάνουν πλάκα, να με κοροϊδέψουν ή επίσης να προσπαθήσουν να σε κλέψουν από μένα. Ωραία. Λοιπόν, το άτομο, παιδιά, για το οποίο ρωτάμε είναι ένα συναισθηματικό άτομο, αρκετά ευαίσθητο άτομο και φοβάται να δείξει πράγματα από αυτόν, να δείξει πόσο συναισθηματικός ή συναισθηματική είναι, πόσο ευάλωτος ή ευάλωτη ή ευαίσθητο είναι, γιατί φοβάται μην τον κοροϊδέψουν. Επίσης φοβάται μην κάποιος σας πάρει από αυτόν, από αυτήν. Καταλάβατε τι συμβαίνει τώρα εδώ? Μαθαίνω πώς να εξασκώ την φροντίδα για τον εαυτό μου και να ξεκουράζομαι όσο πρέπει όταν νιώθω ότι είμαι πλημμυρισμένος ή πλημμυρισμένη, δηλαδή που λέμε είμαι μέχρι εδώ, έτσι. Προσπαθεί, είναι αυτό που σας είπα πριν, θέλει λίγο και να ξεκουραστεί το άτομο αυτό για να έχει καλύτερο, δώστε του δηλαδή και λίγο το χώρο του και το χρόνο του, να ηρεμήσει το μυαλό του, γιατί σκέφτεται πάρα πολλά από ό,τι βλέπω εδώ. Και πώς και τι και μη σας πάρει κάποιος, δηλαδή όλα αυτά είναι στο μυαλό του. Είναι ένα άτομο που σκέφτεται, έχει πολλά συναισθήματα όπως σας είπα, είναι ευαίσθητο. Και άλλη μια κάρτα. Παιδιά, υπάρχει πάρα πολύ αγάπη εδώ. Νιώθω τόσο πολύ αγάπη, χωρίς unconditional, δεν θέλω κάτι πίσω, εντάξει, νιώθω τόσο χωρίς όρους αγάπη για σένα, τέτοιου είδους που θέλω να είσαι χαρούμενος, ακόμα και όταν δεν είμαι μαζί σου.
Ναι, λοιπόν, έχει πολύ δυνατά συναισθήματα, παιδιά, το άτομο για το οποίο ρωτάμε. Και θα πάρω άλλη μία κάρτα από τις... Πού τις έχω τώρα αυτές στο deck? Μια έτσι, δεν θυμάμαι τώρα που να παίξω. Η άλλη, να δω λίγο τι πρόκειται να γίνει. Απλά έτσι μια ενέργεια, μια κατεύθυνση. Γιατί εδώ βλέπω χαμός γίνεται από συναισθήματα. Γι' αυτό και είναι overwhelmed το άτομο. Δηλαδή είναι πραγματικά πλημμυρισμένο από συναισθήματα. Λοιπόν, χέρια. Λοιπόν, εδώ κάτι βλέπω ότι για συμφωνία βλέπω ναι, ποια είναι χέρια. Αυτός ή αυτή σκέφτεται και το γάμο, παιδιά. Και να ξέρετε, αν υπάρξει γάμος εδώ ή έστω κάτι σοβαρό μεταξύ σας, θα έχετε και οι δύο κέρδος από αυτό, από ό,τι βλέπω. Το άτομο αυτό παίρνει βοήθεια από ισχυρά άτομα. Επίσης, μπορεί στη δουλειά του όντως να έχει καλή δουλειά, τριγύρω του ανθρώπους που το βοηθάνε, αλλά να ξέρετε, εάν δεν είστε σε σχέση με το άτομο, δηλαδή είναι φλερτ ακόμα και είναι να προχωρήσετε, θα είστε και οι δύο κερδισμένοι. Από ό,τι βλέπω εδώ. Τι άλλο για την ομάδα 1, να πάρω άλλη μια καρτούλα, συμβουλής. Όχι συμβουλής, εδώ είναι λίγο για το πώς βλέπουμε να πηγαίνουν τα πράγματα, προς τα που και συμβουλή, αλλά και που πηγαίνουν μεταξύ σας. Ο έρωτας ανάποδα, έρωτας υπάρχει, αυτό το είδαμε ξεκάθαρα, πολύ ξεκάθαρα. Λοιπόν, είναι μια σχέση με πάθος αυτή που έχετε, ή το φλερτ κτλ. Μην το αφήσετε. Είναι μια σχέση με προοπτική. Λοιπόν, αυτό που βλέπω ξεκάθαρα πλέον είναι ότι αυτό το άτομο έχει να σας δώσει πράγματα. Θα είστε κερδισμένοι με αυτή τη σχέση ή ακόμα και αν προχωρήσει παραπάνω. Και είναι μια σχέση με προοπτική. Δηλαδή, αν είστε αναβλητικοί ή σκέφτεστε κι εσείς πάρα πολύ πώς, τι, αν το άτομο δηλαδή δεν είστε σίγουροι για το άτομο ή υπάρχουν δεύτερες σκέψεις, μην το κάνετε, γιατί θα χάσετε μια μεγάλη ευκαιρία. Είναι δηλαδή, η επαφή αυτή είναι υπέρ σας. Εντάξει, έχει να σας δώσει πράγματα. Αυτά είδα σήμερα σε αυτό για την ομάδα 1, φίλοι μου. Ελπίζω να σας έδωσα λίγο, να ξεκαθάρισε λίγο το τοπίο, να μάθατε πράγματα που δεν τα είχατε δει, να τα εντοπίσατε. Και πάω στην επόμενη στήλη, στο 2, και σας χαιρετώ για την ώρα. Γεια και στην ομάδα 2, γεια και σε όσους διάλεξαν τη στήλη 2. Καλώς ήρθατε στην ανάγνωση για το τι σκέφτεται για εσάς και τη μεταξύ σας σχέση το άτομο που σας ενδιαφέρει, με τον κρίσταλο, τον κίτρινο. Και το deck Before Tarot. Πάμε, παιδιά, να δούμε και για σας. Τι σκέφτεται για τη μεταξύ σας σχέση, για αυτό που έχετε μεταξύ σας, την επαφή, το άτομο που σας ενδιαφέρει. Ποιες είναι οι σκέψεις και τα συναισθήματά του για αυτό που συμβαίνει μεταξύ σας. Ομάδα 2. Λοιπόν, βασιλιάς των πεντάκτηνων ανάποδα, πρώτη θέση. Τι σκέφτεται το άτομο που σας ενδιαφέρει για τη μεταξύ σας σχέση. 7 κούπα. Κανονικά, ορθά έχει πέσει. 7 κούπα. Το άτομο που σας ενδιαφέρει, τι σκέφτεται. Page of Wands. Ακόλουθος των ράβδων. Φαίνεται να υπάρχει πάθος εδώ. Και πολλές σκέψεις και ονειροπόληση το άτομο που σας ενδιαφέρει. 5 των ράβδων.
Τι σκέφτεται το άτομο που σας ενδιαφέρει για σας και τη σχέση μεταξύ σας. 10 σπαθιά ανάποδα. Και για πάμε παιδιά, πάμε. Και ο πύργος. Για να δούμε τι μπορεί να σημαίνουν όλα αυτά για την ομάδα 2. Λοιπόν, ομάδα 2. Είμαστε εδώ στην ομάδα 2. Είχα ξεχάσει πριν να βάλω και 2 κάρτες. Μπήκανε και οι 2 κάρτες γιατί έβαλα λιγότερες στην αρχή. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν παιδιά τι γίνεται με το άτομό σας. Πρώτη κάρτα. Ο βασιλιάς των πεντάκτηνων. Βλέπετε πόσο αυτή η κάρτα γεμάτη είναι, πόσο τα έχει όλα. Pentacles, πεντάκτηνα, αντιστοιχούν στη γη. Ένα άτομο το οποίο μπορεί να είναι και πολύ καλά οικονομικά, έχει καλή δουλειά και τα λοιπά, αλλά δυνατό, εντάξει, στη δουλειά του πολύ καλό επίσης, αλλά δυστυχώς έχει αιμονή με το χρήμα, με την ύλη. Έχει χάσει λίγο παιδιά το άτομό σας την επαφή του με το πνευματικό κομμάτι. Εδώ δηλαδή έχουμε μια ανισορροπία. Έχει χάσει την πνευματική του πλευρά, ίσως γίνεται κτητικός προς τα εσάς, έτσι, εμφανίζει κτητικές συμπεριφορές, μπορεί να είναι και λίγο ξεροκέφαλος. Επίσης, ενδέχεται να χρησιμοποιεί το χρήμα για έλεγχο. Έτσι, και αυτό είναι, θα έλεγα ότι μπορεί να μην αφορά μόνο εσάς, αλλά γενικότερα το βλέπω σαν προφίλ εδώ. Επίσης, πιστεύει πάντα ότι είναι σωστός, ότι αυτός έχει πάντα δίκιο. Είναι λίγο ξεροκέφαλος. Με το 7 κούπα, εδώ βλέπουμε ότι το άτομο έχει αρκετές ιδέες και ονειροπολεί πάρα πολύ. Ονειροπολεί, φαντάζεται πράγματα, ενδεχομένως να μην έχει, ονειρεύεται δηλαδή, πράγματα σχετικά με εσάς, με τη σχέση. Οι ιδέες του όμως είναι λίγο μη ρεαλιστικές. Πιστεύει ότι έχει πολλές επιλογές, ακόμα μπορεί να ψάχνει το σκοπό της ζωής του, δηλαδή γιατί είμαι σε αυτή τη ζωή, που πάω, τι κάνω, νιώθουν αναποφάσιστοι. Επίσης, πολλές φορές από μέσα του σκέφτεται για τη σχέση, αν αυτή η σχέση έχει χώρο στη ζωή του. Έχει και αυτές τις σκέψεις. Μπορεί να μην είναι έτοιμη για δέσμευση, κάτι πολύ σοβαρό ακόμα, έχει κάποιες αμφιβολίες. Καλό θα είναι να γίνει κουβέντα για το πώς βλέπει ο καθένας τη σχέση, να ξέρετε. Επίσης, μου δείχνει ένα άτομο που δεν θέλει να βιάζεται και να βιαστεί όσον αφορά τη σχέση σας. Ωστόσο όμως, είναι ένα άτομο το οποίο έχει πάρα πολύ πάθος, πολύ ενθουσιάζεται εύκολα, είναι καταενθουσιασμένος μαζί σας, πάρα πολύ πάθος, φαίνεται να υπάρχει και χημεία μεταξύ σας, έντονος μαγνητισμός, φλόγες μεταξύ σας και να ξέρετε, νιώθουν ανανεωμένοι όταν βρίσκονται γύρω σας, σαν έφηβοι. Τους εμπνέεται, δηλαδή σαν ένας καλλιτέχνης που τον εμπνέεται με νέες ιδέες. Να ξέρετε ότι αν έχει γίνει κάτι μεταξύ σας, γιατί βλέπω εδώ και το 5 των ράβδων, με διαφωνίες, φιλονικίες, διαμάχες, μήπως έχετε τσακωθεί, μήπως, καλά, βλέπω κάτι τέτοιο, ότι μπορεί να υπάρχει διαφορά απόψεων, πιστεύει ότι είναι σωστός και έχει επέλθει κάποιος μικρός χωρισμός. Ή είστε χωριά, ή ήσασταν χωριά. Πάντως βλέπω ότι εδώ και ένταση πολύ μπορεί να έχει στη δουλειά του και είναι ανταγωνιστικός και σας διεκδικεί πάρα πολύ. Σας θέλει πάρα πολύ παιδιά το άτομο αυτό. Στο μυαλό του μπορεί να γίνεται μάχη. Του προκαλείτε πάρα πολλές σκέψεις. Τον ιντριγκάρετε. Επίσης νιώθει όμως ότι υπάρχει μια διαφωνία μεταξύ σας. Σε κάτι διαφωνείτε. Μήπως έχετε διαμάχες και θέλει αυτό να λυθεί. Τον βλέπω δηλαδή να θέλει να λυθεί. Παιδιά, το άτομο θέλει να παλέψει για τις σχέσεις σας.
Το βλέπετε? Και τα χρώματα που είναι θερμά ή θερμή, πόσο σας θέλει και είναι έτοιμο ή έτοιμη να παλέψει για αυτή τη σχέση. Δεν τα παρατάει. Ό,τι και να έχει γίνει μεταξύ σας, όσο και να έχετε τσακωθεί, να έχουν υποθεί λόγια ή οτιδήποτε, αυτό το άτομο θέλει να είναι μαζί σας. Μπορεί να μην είναι 100% έτοιμος ή έτοιμη για κάτι πολύ σοβαρό, αλλά το σίγουρο είναι ότι σας θέλει πάρα πολύ. Εάν έχει γίνει κάτι στο παρελθόν, ξαναλέω, τσακωμός, διαμάχη, έχετε ανταλλάξει ίσως κουβέντες κτλ., θέλει να ξαναείστε μαζί και θέλει να το ξαναπάρετε από την αρχή που λέμε. Λοιπόν, είναι έτοιμος επίσης να βάλει στην άκρη με το 10 σπαθιών ανάποδα τις διαφωνίες που είπαμε πριν, ό,τι και να έχει γίνει μεταξύ σας ή αν ήσασταν σε κάποια διάσταση, αυτό θέλει να το ξεχάσετε, παιδιά. Νιώθει και σκέφτεται ότι δεν αξίζει να κρατάει κακίες και μνησικακίες, δεν τα κρατάει, τα αφήνει να φύγουν. Θέλει από προηγούμενους τσακωμούς και διαμάχες, θέλει να αφήσει πίσω το παρελθόν, θέλει να προχωρήσετε και να έχετε ένα νέο ξεκίνημα, ξαναλέω, εάν έχετε τσακωθεί ή αν έχει υπάρξει παγωμάρα μεταξύ σας από τσακωμό κτλ. Με τον πύργο, boom! Κάτι θα σκάσει, παιδιά, εδώ, κάτι έρχεται. Λοιπόν, να ξέρετε ότι έχει πολύ έντονα συναισθήματα, εξάλλου το βλέπω και από τις γύρω κάρτες. Έχει πολύ έντονα συναισθήματα, παιδιά, που δεν έχει εκφράσει το άτομο αυτό. Να ξέρετε ότι κάτι θα μάθετε. Επέρχονται αλλαγές στη σχέση σας, ενδεχομένως να συζητήσει αυτά τα συναισθήματα, εκρήγνεται μέσα του το άτομο. Έρχονται αλλαγές στη σχέση σας, ίσως θα σας μιλήσει για αυτά τα συναισθήματα, έτσι θα βγουν αυτά τα συναισθήματα, μπορεί να είναι από προηγούμενη διαμάχη ή από κάτι που πιστεύει ότι αυτός είναι σωστός ενώ εσείς όχι. Κάτι θα σας αποκαλύψει, παιδιά, και αυτό θα αλλάξει ριζικά τη σχέση μεταξύ σας. Είτε θα έχετε μια νέα αρχή, είτε μπορεί να επέλθει και χωρισμός. Να ξέρετε, πρέπει να είστε έτοιμοι και για τα δύο. Ό,τι και να γίνει, αυτό που θα σας πρότεινα είναι να αγκαλιάσετε την αλλαγή αυτή, γιατί ξαναλέω, θα σας πει κάτι, θα μάθετε κάτι, θα αποκαλύψει κάτι, συναισθήματα δηλαδή που εκρήγνονται, που έχει εκρήξεις μέσα του, που μπορεί να αλλάξει τη σχέση ριζικά. Νιώθει στρεσαρισμένος από την άλλη, κουβαλάει πάρα πολλά βάρη, παιδιά, το άτομο και φοβάται να ζητήσει βοήθεια. Διακρίνω ότι μπορεί να υπάρχουν και συναισθήματα ενοχής του ατόμου, παιδιά, αυτού, γιατί νιώθει κάπως καταβεβλημένος ή βαρύς πεσμένος από προηγούμενη σχέση ή από άλλες υποχρεώσεις τριγύρω του, καθημερινότητα, δουλειά, στρεσάρεται ενδεχομένως στη δουλειά, έχει στρεσαριστεί. Θυμηθείτε ότι ως σύντροφος είστε μαζί του για να μπορείτε κιόλας να τον βοηθήσετε, να τον ακούσετε. Κάντε μια κουβέντα σχετικά με αυτό, να σας ανοιχτεί, να μάθετε και τι θέλει να σας πει. Να μην αμφιβάλλετε καθόλου ότι το άτομο αυτό έχει βαθιά συναισθήματα για σας. Υπότις κούπα, εδώ, βλέπετε. Να μην αμφιβάλλετε καθόλου. Έχει πάρα πολύ έντονα συναισθήματα. Είναι πάρα πολύ ερωτευμένος. Ρομαντικός, επίσης. Το μόνο αρνητικό είναι ότι μπορεί να μην έχει ρεαλιστικές προσδοκίες για αυτή τη σχέση. Είναι πολύ ονειροπόλος δηλαδή. Έτσι, σας έχει εξαδυνικεύσει μέσα του. Πρέπει λίγο να προσγειωθεί, γιατί και εσείς είστε άνθρωπος, σχεδόν σαν θεά. Ή Θεό μπορεί να σας έχει, παιδιά. Είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας και νιώθει πάρα πολύ ευτυχισμένος μέσα σε όλο αυτό. Να ξέρετε, αν εδώ, επειδή είδα διαμάχες και τσακωμούς, αν μιλάμε για την περίπτωση που μπορεί να είστε σε απόσταση ή να έχετε χωρίσει, αυτό το άτομο, παιδιά, ονειρεύεται τη μέρα που θα ξαναείστε μαζί. Ονειρεύεται στο μυαλό του ότι θα ήσασταν όπως είστε ή και καλύτερα. Είναι πάρα πολύ ερωτευμένος μαζί σας. Εντάξει. Αυτό είναι το γενικό πλάνο που βλέπω. Εδώ έχετε θεματάκια, αλλά υπάρχουν πάρα πολύ έντονα συναισθήματα και θέληση. Εντάξει. Για να δούμε τι άλλο λέει. Πιο άμεσα. Με το Light and Shadow,
το deck μου αυτό εδώ που είναι πάρα πολύ βοηθητικό για να καταλάβουμε ακριβώς και να ολοκληρωθεί η εικόνα του ατόμου που μας ενδιαφέρει όσον αφορά τα συναισθήματα και τις σκέψεις του για τη μεταξύ σας επαφή ή σχέση. Να το βγήκε. Shadow, 4 of Pentacle, 4 πεντάκτηνο. Δεν μ' αρέσει να μοιράζομαι πράγματα δικά μου με άλλους. Να τη κτητικότητα και η αιμονή με την ύλη. Να τη κτητικότητα. Επίσης λέει κρατάω πράγματα και σχέσεις που μπορεί να είναι από το παρελθόν, δηλαδή να κρατάει πράγματα, γι' αυτό και έχει βάρος με το 10 των ράβδων, ακόμα και αν δεν με εξυπηρετούν, γιατί συχαίνομαι να χάνω. Άκου τώρα εδώ. Βαθιά κτητικό το άτομο αυτό. Ανασφαλής, γιατί κρατάει, λέει, πράγματα, γιατί φοβάται μην χάσει. Φοβάται μην χάνει ανθρώπους. Δηλαδή μπορεί να κρατάει και φιλικές σχέσεις ενδεχομένως, παιδιά, με πρώην τους, γιατί δεν θέλει να έχει αυτό το συναίσθημα ότι χάνει ανθρώπους, ότι χάνει αντικείμενα, ότι χάνει στη ζωή, ότι είναι ηττημένο. Να το πούμε και έτσι. Και δεν του αρέσει να μοιράζεται τον εαυτό του με τους άλλους. Δηλαδή, μπορεί να έχει αυτά τα συναισθήματα και τα λοιπά, αλλά κρατάει πολύ γερά, πώς να σας το πω, σαν να μην ανοίγεται, σαν να φοβάται. Είναι και λίγο δειλός. Και εκτιτικός πολύ. Ζώδιο της γης. Ή όταν λέμε ζώδιο, παιδιά, μπορεί να είναι και οροσκόπος, έτσι. Δείχνω την ενέργεια. Ή να έχει πολύ έντονη αυτή την ενέργεια το ζώδιο στο οροσκόπιό τους. Με τον τρελό, εδώ, είναι λίγο τρελό το άτομο. Εντάξει, είναι μεταφορικό αυτό εδώ. Είμαι έτοιμη να ξεκινήσω και κάτι καινούριο μαζί σου, να πάω προς το άγνωστο. Γιατί η πρώτη φορά στη ζωή μου αφήνω τον εαυτό μου να έχει πίστη και να εμπιστεύεται το Θεό. Δηλαδή, παιδιά, να τη καινούρια αρχή. Αυτό το άτομο είναι έτοιμο για κάτι καινούριο μαζί σας. Αυτό πιθανόν μου δείχνει ότι ίσως είχατε τσακωθεί ή ήσασταν σε απόσταση, είχατε χωρίσει ή απλά υπήρχε παγωμάρα μεταξύ σας και είναι έτοιμο για κάτι καινούριο μαζί σας. Αφού υπάρχει ο έρωτας, είπαμε. Μάλιστα. Πολύ γη μου μυρίζεται, γη και φωτιά. Απ' την άλλη, κοιτάξτε, είναι πολύ ευτυχισμένο το άτομο αυτό με την όλη επαφή, μεταξύ σας επαφή ή με τη σκέψη ότι θα είστε μαζί ξανά. Και νιώθω ευγνώμων για τα πάντα στη ζωή μου, ειδικά για σένα. Θέλω πιο πολλές ώρες μαζί σου. Με το 9 κούπα εδώ, λοιπόν, βλέπουμε πόσο ευτυχισμένο και πόσο ευγνώμων νιώθει το άτομό σας στη ζωή του, ειδικά για εσάς, ειδικά επειδή είναι μαζί σας. Ελπίζω, λέει, να περάσουμε ακόμα πιο πολλές ευτυχισμένες στιγμές μαζί. Και And make love all night. Έχει και ερωτικές φαντασιώσεις. Παιδιά, Οκ, εντάξει. Λοιπόν, το 7 κούπες μαζί σας είναι ό,τι σκέφτεται και ό,τι φαντασιώνεται είναι μαζί σας. Πολύ αστείο. And make love all night. Και όλο το βράδυ να είμαστε μαζί, λέει. Πάρα πολύ ωραία τα νέα. Σας θέλει πολύ το άτομο, παιδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ ερωτευμένο για την ομάδα 2. Συγχαρητήρια. Πήγα να βγουν όλα μαζί. Θέλει να πει πολλά αυτός. Αυτό το άτομο, αυτός, παιδιά, θέλει πολλά να σας πει. Και King of Swords, βασιλιάς των σπαθιών. Αρχίζω να νιώθω πιο πολύ αυτοπεποίθηση στη δική μου δύναμη, ότι είμαι δυνατός και για τις αποφάσεις μου και μπορώ να δω ξεκάθαρα what actions I need to take, τι πρέπει να κάνω για πώς πρέπει να δράσω.
Μάλιστα. Έχει αρχίσει να βλέπει ξεκάθαρα το άτομο, είναι δυναμικό. Ξαναλέω, αν έχετε χωρίσει και τα λοιπά, θέλει να πάρει δράση, γιατί βλέπω για μια διαμάχη ενδεχομένως, ή αν έχετε τσακωθεί, θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του. The judgment, η κρίση. Στο παρελθόν, λέει, έκανα επιλογές με απερίσκεπτο τρόπο ή επιφανειακό. Τώρα νιώθω ότι έχω ένα υψηλότερο καθήκον και όλα έχουν μια βαθύτερη σημασία. Παιδιά, το άτομο πιστεύει πολύ και στο Θεό. Βλέπω ότι, να σας πω, είδα στην αρχή ότι έχει λίγο μια ανισορροπία ως προς το πνευματικό κομμάτι, όμως θα δείτε ότι στο μέλλον θα τα ξαναδεί λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Θα επέλθει η ισορροπία σε αυτή την κατάστασή του, από ό,τι βλέπω. Ας πάρω και άλλη μία. Αν και νομίζω ότι στο άλλο είχα βάλει 5, δεν πειράζει. Four of Cups. Ναι, δεν ξέρω αν είμαι όμως έτοιμος για κάτι πιο σοβαρό, να ξέρετε. Έτσι, μπορεί να έχει πάρα πολλά συναισθήματα, απλά το σκέφτεται. Αν είναι για κάτι πιο σοβαρό, δέσμευση πιο σοβαρή τη σκέφτεται, παρόλο που έχει πολύ έντονα συναισθήματα. Και δύο καρτούλες, να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα και συμβουλής για το μεταξύ σας, τη μεταξύ σας επαφή. Θα ήθελα τώρα, παιδιά, και η μία κάρτα και η άλλη κλειδιά. Σας πω αμέσως τι σημαίνει αυτό. Μπορεί να είναι λίγο επιπόλαιος το άτομο για το οποίο ρωτάμε. Ίσως να είναι λίγο επιπόλαιο, παιδιά. Εντάξει. Γι' αυτό εδώ, απ' τη μία θέλει να είστε μαζί, θέλει να σας διεκδικήσει, θέλει να παλέψει για τη σχέση, και απ' την άλλη δεν ξέρει αν θέλει να το δει και πιο σοβαρά. Μπαλατζάρει λίγο, έτσι, το άτομό σας. Ότι είναι ερωτευμένο είναι. Απλά έχει και... αυτές είναι σκέψεις που έχει αυτός. Απ' την άλλη σας θέλει κιόλας. Τι να πω. 4. Τα κλειδιά. Εσείς θα πρέπει να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Αυτό μας δείχνουν τα κλειδιά. Πάρτε την κατάσταση στα χέρια σας και κάντε και μια κουβέντα μαζί του. Λίγο να τον προσγειώσετε στην πραγματικότητα. Εντάξει, να δείτε τι γίνεται μεταξύ σας. Εντάξει, γιατί εδώ αυτό λίγο με προβλημάτισε. Εντάξει, το είδαμε και πριν. Μου το έβγαλε και πριν ότι λίγο το σκέφτεται αν θέλει κάτι πιο σοβαρό. Απ' την άλλη σας θέλει πάρα πολύ, απ' την άλλη σας έχει φαντασιώσει, είναι ερωτευμένος. Όλες αυτές οι αμφιβολίες ενδεχομένως, παιδιά, είναι και από προηγούμενες κακές επιλογές, όπως καταλαβαίνετε. Δώστε του λίγο το χρόνο, κάντε και καμιά κουβέντα να δείτε και για το, εδώ μου βγήκε ο πύργος, που κάτι θα αποκαλυφθεί και θέλει να σας πει, έχει κάποια συναισθήματα που δεν τα έχει εκφράσει. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να βοήθησα και την ομάδα 2. Ένας χαμός, πολύ έντονα εδώ πράγματα. Μπουμ! Φωτιά πολύ και πάθος. Πάω στην ομάδα 3. Καλώς ορίζω την ομάδα 3 στο σημερινό άνοιγμα για το τι σκέφτεται και τι νιώθει το άτομο που μας ενδιαφέρει για τη σχέση ή τη μεταξύ επαφή που μπορεί να έχετε με τον πράσινο κρίσταλο, την πυραμίδα. Αβεντουρίνη. Όλο το λέω λάθος. Για να δούμε, παιδιά, και τι γίνεται και για εσάς. Τι γίνεται με τη μεταξύ σας επαφή. Τι σκέφτεται το άτομο που σας ενδιαφέρει για τη μεταξύ σας επαφή και τι νιώθει. Για πάμε να δούμε. Και εδώ έχω... ποιο deck είναι αυτό τώρα? Κάτι μεγάλες είναι αυτό, δεν το έχω... να το... Σας δείξω και το deck. Είναι το Cats Rule the Earth. Οι γάτες κυβερνούν τη γη.
Έχω γεμίσει με το λίγο από το stick μου εδώ. Τι σκέφτεται και τι νιώθει το άτομο που μας ενδιαφέρει, που έχετε στο μυαλό σας για τη μεταξύ σας επαφή. Αυτό θέλουμε να μάθουμε σε αυτό το άνοιγμα. Πάμε φίλοι μου να δούμε ποια είναι τα νέα για σας. Μάλιστα. Ace of Cups, άσος κυπέλων, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Αμέσως μου δείχνει συναίσθημα, κατευθείαν, με το καλημέρα που λέμε. Four of Cups, 4 κύπελα ανάποδα. Βγήκε αυτή, θέλει να βγει. The Empress, η αυτοκράτηρα. King of Cups, λοιπόν, βασιλιάς κούπα ανάποδα και εδώ βλέπω πολύ συναίσθημα και στην ομάδα 3. Μα τι γίνεται παιδιά, πολύ χαίρομαι. Τα έχω βάλει αυτά καλά. Έχω μια τάση να τα βάζω στραβά λίγο. Ή μπορεί να είναι και η κάμερά μου λίγο. Οκ, το άτομο που μας ενδιαφέρει. Σκέψεις και συναισθήματα για τη μεταξύ σας επαφή. The Fool, ο τρελός ανάποδα. Judgment ανάποδα, η κρίση. Τι σκέφτεται και τι νιώθει το άτομο που μας ενδιαφέρει για τη μεταξύ σας επαφή. Ποιες είναι οι σκέψεις του. 4 των ράβδων ανάποδα. Και η δύναμη ανάποδα. Λοιπόν φίλοι της ομάδας 3, για να δούμε για σας τι γίνεται. Αρκετά καλές κάρτες, λίγο βέβαια προς το τέλος εδώ βλέπω, θα σας πω τι βλέπω. Αρχικά, εδώ βλέπω παιδιά μία καινούργια σχέση, κάτι καινούριο. Ή καινούριο πρόσφατο έχει γίνει με πολύ love, αγάπη. Συναισθηματική ολοκλήρωση, ολοκληρώνεται ο ένας τον άλλον συναισθηματικά, πάρα πολύ. Υπάρχουν αγνές προθέσεις μεταξύ σας παιδιά. Βλέπω επίσης, βγαίνετε, κάνετε dates, πάτε μαζί σε πάρτι, έχετε ξεκινήσει, είναι αρχή της σχέσης κατά πάσα πιθανότητα, ή αν έχετε χωρίσει ή τσακωθεί και τα έχετε ξαναβρει, πολύ καλά, πολύ καλές οι προοπτικές. Η αγάπη μεταξύ σας παιδιά είναι αληθινή, αληθινή αγάπη. Μπορεί και να πηγαίνει αυτό, δηλαδή υπάρχει προοπτική και για γάμος. Και για γάμο στην πορεία, από ό,τι βλέπω. Δηλαδή έχει ξεκινήσει με τις καλύτερες προοπτικές, παιδιά, η σχέση αυτή. Έχετε αμοιβαία συναισθήματα, πάρα πολύ καλά. Τι όμορφη κάρτα. Τώρα, στο Four of Cups, συγγνώμη για τα αγγλικά, για το 4 κούπα ανάποδα, εδώ παιδιά, με τη γατούλα ανάποδα. Επειδή το 4... που ρίχνει κάτω, επειδή το 4 κούπα, παιδιά, μιλάει πάντα για λίγο βαρεμάρα, τα ίδια και τα ίδια, σαν να μην εκτιμάμε αυτά που έχουμε και όλα αυτά. Εδώ που είναι ανάποδα, αυτό είναι πάρα πολύ καλό, γιατί εδώ νιώθετε και οι δύο, από ό,τι βλέπω είναι και αμοιβαίο κατά πάσα πιθανότητα, αλλά και το τέρι, το άτομο που σας ενδιαφέρει, νιώθει ότι επιτέλους βγαίνει από τη βαρεμάρα του. Ότι έχει αρχίσει να έχει ενδιαφέρον όλο αυτό μεταξύ σας. Είναι πιο χαλαρή, πιο χαρούμενο το τέρι, αισιόδοξο. Επιτέλους ξανά γίνονται πράγματα, νιώθει απερίγραπτη χαρά. Χαρά για τη ζωή μαζί σας. Έτοιμοι να προχωρήσουν σε σχέση είναι το τέρι σας, νιώθει έτοιμο να προχωρήσει. Ζήτω τώρα. Πολύ καλά λοιπόν, έχει ξεκινήσει η μεταξύ σας επαφή. Με το άτομο επίσης νιώθει πάρα πολύ δημιουργικό. Η σχέση, η αγάπη μεταξύ σας αμοιβαία. Εδώ έχουμε την κάρτα της αυτοκράτηρας. Ό,τι καλύτερο, δημιουργική. Το άτομο σκέφτεται τα καλύτερα για σας, να σας πω. Έτσι, σας αγαπάει πολύ, σας σκέφτεται. Νιώθει δημιουργικό, γεμάτη ενέργεια από τη μεταξύ σας επαφή. Ότι όλα τους πάνε καλά, υπερχαρούμενοι που είσαστε παρέα, που είσαστε μαζί, αν τώρα ξεκίνησε
έτσι, ή αν είστε σε σχέση, νιώθουν ότι τα έχουν όλα και θέλουν κάτι σταθερό. Η μεταξύ σας σχέση και επαφή ήρθε πολύ φυσικά και η έλξη μεταξύ σας είναι κάτι που ήρθε πολύ φυσικά. Τα έχει όλα το άτομο, είναι υπερευτυχισμένο. Όμως, έτσι, όλα καλά μέχρι εδώ, πάρα πολύ καλά. Έχουμε ένα King of Cups, έχουμε ένα βασιλιά, τι γλυκούλη, έχουμε ένα βασιλιά, το βασιλιά κούπα ανάποδα. Αχ, λοιπόν, λίγο έχει ξεφύγει λίγο το ατομάκι σας. Σας λέει, πολύ ρομαντικός, γλυκόλογα. Σε αυτό είναι αστέρι, πάρα πολύ καλός. Αλλά έλα που δεν είναι και πολύ συνεπής, είναι λίγο πολυλογάς. Και πολυλογού. Δεν είναι πολύ όμως συνεπής στα λόγια και τις πράξεις του, αυτό που μου δείχνει εδώ, είναι λίγο ανώριμο. Έχουν όμως όλη την πρόθεση, δεν είναι ότι δεν τα εννοούν, τα εννοούν. Εντάξει. Μπορεί να είναι λίγο εγωιστής ή εγωίστρια. Ή λίγο με όλα αυτά που κάνει να προσπαθεί και λίγο να σας κοντρολάρει. Και λίγο τεμπέλικο μου βγαίνει το ατομάκι στην πορεία. Δηλαδή, σαν να μην σας αφήνει να κάνετε όλη τη δουλειά για τη σχέση, δεν πολύ κουνιέται. Η γατούλα δεν πολύ κουνιέται, δεν καταβάλει προσπάθεια, τα κάνετε όλα εσείς. Και αυτό δεν σας αρέσει πολύ. Ευτυχώς όμως είναι ρομαντικό, έχει συναισθήματα, απ' την άλλη έτσι. Το άτομό σας, παιδιά, παιδιαρίζει λίγο. Είναι λίγο, δείχνει λίγο ανώριμο, λίγο με τον τρελό ανάποδα. Κυνηγάει πεταλούδες, βλέπετε εδώ. Ονειροπόλο. Δεν κάνει πολύ προσπάθεια για τη σχέση. Σας αφήνει εσάς να τα κάνετε όλα, το είδαμε και πριν. Σαν να μην η κρίση του, να μην είναι πολύ ορθή, είναι λίγο αφελής, έτσι. Έχει λίγο χάσει την επαφή με την πραγματικότητα, δεν ξέρω αν το βλέπετε, να το. Έχει χάσει, είναι λίγο στον κόσμο του ή στον κόσμο της. Έχει χάσει επαφή με την πραγματικότητα. Σας σκέφτεται, ονειροπολεί, απ' την άλλη δεν παίρνει πολύ δράση, έτσι. Όλο είναι λίγο στον κόσμο των ονείρων, να το πω έτσι. Επίσης υπάρχουν πράγματα που τον κρατάνε ή την κρατάνε πίσω και το βλέπουμε και με τη δικαιοσύνη ανάποδα εδώ. Το άτομό σας κάνει πολύ αυτοκριτική, παιδιά, και αυστηρή στον εαυτό του. Κάνει πολύ κριτική στον εαυτό του, του λείπει λίγο η αυτογνωσία, θέλει λίγο δουλειά, επίσης να μάθει να συγχωρεί τον εαυτό του και τους άλλους. Χρειάζεται λίγο, εντάξει, έχει δώσει όλη την προσοχή σε εσάς, νοητικά, στο μυαλό του είστε συνέχεια εσείς, όμως χρειάζεται και λίγο να κάνει και λίγο αυτοφροντίδα, να δουλέψει με τις αμφιβολίες του. Έχει συνέχεια αμφιβολίες για το άτομό του, για τον ίδιο τον εαυτό, το άτομο που σας ενδιαφέρει. Και ο φόβος, έχει συναισθήματα φόβου που τον κρατάνε πίσω, ώστε στο να προχωρήσει μεταξύ σας σε ένα άλλο επίπεδο αυτό που έχετε. Δεν σκέφτεται πολύ καθαρά επίσης, έχει λίγο έλλειψη διάβγειας και συνέχεια έχει μονολόγους εσωτερικούς. Είμαι καλός, δεν είμαι, τι είμαι, πώς είμαι, μπλα μπλα μπλα, από μέσα του όλη την ώρα αυτοκριτική. Και αυτό φυσικά, δηλαδή όταν αναμοχλεύεις αρνητικά, σκέφτεσαι, κάνεις συνέχεια κριτική στον εαυτό σου, κάνεις focus μόνο στα αρνητικά, έχει αρνητικά αποτελέσματα σίγουρα. Ενώ είναι ένα καλό άτομο από ό,τι βλέπω, το έχει χάσει λίγο. Σκέφτεται, κάνει συνέχεια κριτική στον εαυτό του, μετά υπάρχουν φοβίες που τον κρατάνε ή την κρατάνε πίσω, εντάξει, και νιώθει ασταθής. Το άτομό σας νιώθει ασταθής. Υπάρχουν επίσης ελαφριές διαφωνίες. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Τον επηρεάζει πάρα πολύ ή την επηρεάζει πολύ η οικογένειά του, με την έννοια, ή το περιβάλλον του, με την έννοια ότι υπάρχουν μικρές διαφωνίες, ελαφριές διαφωνίες με το σπίτι του, με την οικογένειά του, ένταση, στεναχώρια, σκέφτεται να φύγει αν μένει με γονείς ή κοντά.
Κάπου στο περιβάλλον του λοιπόν υπάρχουν διαφωνίες, κάπου έχει στεναχωρηθεί από τους δικούς του ή από το περιβάλλον του, όχι απαραίτητα με εσάς. Σαν να θέλει να μετακομίσει, σαν να μην νιώθει το άτομο ευπρόσδεκτο με τους κοντινούς του ανθρώπους και αυτό του δημιουργεί self-doubt, δηλαδή αμφιβάλλει, τον έχει ρίξει όλο αυτό ή την έχει ρίξει. Είναι λίγο πεσμένο λόγω οικογενειακών διαφωνιών, δηλαδή μπορεί να έχει τσακωθεί με δικούς του, με το περιβάλλον του, το κοντινό και το ρίχνει αυτό το πράγμα. Νιώθει αδύναμο, βλέπετε με τη δύναμη ανάποδα, του έχει πάρει όλη τη δύναμη όλο αυτό. Νιώθει αδύναμο. Η συμβουλή μου είναι ότι χρειάζεται, μπορείτε να του προτείνετε κι εσείς λίγο διαλογισμό, λίγο να αξιολογήσει τι είναι όλα αυτά που σκέφτεται, να σταματήσει τον εσωτερικό μονόλογο. Αυτό το άτομο που σας ενδιαφέρει κάνει πολύ εσωτερικό μονόλογο. Τα αναλύει, σκέφτεται λίγο αρνητικά, τον έχει επηρεάσει και το περιβάλλον που δεν είναι πολύ θετικό. Πρέπει λίγο να μελετήσει το θέμα της αυτογνωσίας του, να κάνει λίγο διαλογισμό, να δουλέψει στο να μάθει να συγχωρεί. Νιώθει ηττημένο, η αλήθεια είναι. Νιώθει λίγο ηττημένο. Δεν έχει και πειθαρχία για προς τον εαυτό του και όλο αυτό δημιουργεί αυτή την ανακατοσούρα. Είναι ευάλωτο πολύ, αλλά είναι και πολύ εγωιστής ή εγωίστρια. Δηλαδή όλα αυτά δεν σας τα λέει. Σας τα λέω εγώ που τα βλέπω. Δηλαδή μπορεί να σας φαίνεται εσάς μια χαρά εξωτερικά, αλλά λόγω της έχει πολύ, πώς το λέμε, είναι πολύ περήφανο το άτομό σας. Και όλα αυτά δεν σας τα λέει, δεν θα σας τα εκμυστηρευτεί. Μπροστά σας θα είναι ok. Όμως το περιβάλλον τον έχει επηρεάσει πάρα πολύ, όπως τον έχει επηρεάσει πάρα πολύ και αυτή η συνεχόμενη κριτική, η εσωτερική μονόλογη προς τον εαυτό του. Δεν είμαι καλός, δεν είμαι αρκετή. Δηλαδή όλες αυτές οι σκέψεις ίσως δεν χρειάζονται, το έχει παρακάνει. Και τον έχει ρίξει επίσης και το θέμα δικών του κοντινών ανθρώπων, σαν να υπάρχει διαφωνία με το σπίτι, θέλει να φύγει από το σπίτι. Εδώ χρειάζεται λίγο ενδυνάμωση ενδεχομένως. Κατά τα άλλα όμως, εσάς, όπως σας είπα, έχει αγνά συναισθήματα, σας θέλει, αισθάνεται πάρα πολύ δημιουργικό κοντά σας. Του βγαίνει λίγο εγωισμός, βέβαια. Του βγαίνει ο εγωισμός και η χειριστικότητα λόγω αυτών εδώ, των προβλημάτων που σας είπα πριν. Εντάξει. Αυτό είναι το θέμα μας εδώ. Τι άλλο λέει, μάλλον τι άλλο σκέφτεται. Να το πούμε καλύτερα. Ξαναλέω, χρησιμοποιώ Light and Shadow Tarot, ένα ωραίο deck εδώ, πολύ χρήσιμο, ενδοσκόπησης. Τι άλλο σκέφτεται το άτομό σας, ομάδα 3, το αγαπημένο σας άτομο. Queen of Swords. Λοιπόν, η βασίλισσα των σπαθιών. Έχω αρχίσει, λέει, να εκτιμώ πόσο δίκαιος έχεις υπάρξει όλο αυτόν τον καιρό και δεν δέχομαι την κακή μου συμπεριφορά, παρόλο τη δική σου ζεστή φύση. Είδατε που είναι αυστηρό προς το εαυτό του. Λέει, με λίγα λόγια εδώ μας λέει, γιατί πάντα η βασίλισσα των σπαθιών είναι αυστηρή, παιδιά. Αυτό που λέει είναι ότι βλέπω και εκτιμώ το πόσο δίκαια μου έχει συμπεριφερθεί όλο αυτό τον καιρό. Αλλά δεν είμαι καλή ή καλός αρκετά για σένα. Το βλέπει δηλαδή, κάνει συνέχεια αυτή την αυτοκριτική. Έχω μια άσχημη, δεν έχω την πρέπουσα συμπεριφορά όσο θα σου άξιζε, ας πούμε. Κάπως έτσι. Γι' αυτό νιώθει, έτσι, νιώθει λίγο ηττημένο το άτομάκι. Θέλει λίγο δουλίτσα σε αυτό το κομμάτι, θα το βρείτε πιστεύω. Για να δούμε τι άλλο λέει και σκέφτεται. Είναι όμως πάρα πολύ χαρούμενος ή χαρούμενη. Το άτομο σας είναι πολύ χαρούμενο, πολύ χαρούμενη, νιώθει ευγνώμων για τα πάντα, ειδικά για σας, και θέλει να είστε συνέχεια μαζί και να περνάτε και πιο πολύ χρόνο μαζί, ιδιαίτερα το βράδυ, αν με καταλαβαίνετε.
Έρωτα βλέπουν δηλαδή εδώ με λίγα λόγια, ξεκάθαρα παιδιά. Απλά είναι λίγο πιο αδύναμος ή αδύναμη λόγω καταστάσεων, έτσι. Όπως συμβαίνουν παντού σε όλους τους ανθρώπους σε αυτή τη ζωή. Άσος σπαθιών. Από τότε που σε γνώρισα το μυαλό μου έχει διευρυνθεί, έτσι, σε πολύ και πάρα πολλές καινούργιες ιδέες, στον τρόπο που σκέφτομαι. Ενισχύω την δύναμή μου στο πώς σκέφτομαι, σαν και όπως ποτέ άλλοτε. Δηλαδή, έχετε πολύ καλή και ευεργετική, η παρουσίαση είναι ευεργετική στη ζωή του και το ξέρει και το εκτιμάει, να ξέρετε. Το βλέπει αυτό. Το άτομο που σε ενδιαφέρει είναι έξυπνο. Είναι έξυπνο, αλλά του λείπει η συναισθηματική εξυπνάδα, νοημοσύνη, έτσι. Είναι από αυτούς τους ανθρώπους που λέμε είναι έξυπνο, αλλά είναι λίγο αφελές. Δεν είναι πονηρό, να σας το πω έτσι. Και ο πύργος λέει συνέχεια αναβάλω από το να φύγω από την my comfort zone, από τη βολή μου, να το σπίτι που λέγαμε. Πρέπει όμως να βρω τη δύναμη να αντιμετωπίσω τον πόνο μου. Έχει πονέσει, ίσως από το περιβάλλον του το άτομο αυτό, και να βρω το δρόμο μου. Δηλαδή να σταθώ μόνος ή μόνη στα πόδια μου. Σας είπα για τη μετακόμιση πριν. Κάτι τον έχει στεναχωρήσει, την έχει στεναχωρήσει πολύ από το οικογενειακό του περιβάλλον, παιδιά, από ό,τι βλέπω. Ή από κοντινούς ανθρώπους. Και πρέπει να κάνει θεραπεία, να ξεπεράσει αυτά τα συναισθήματα πόνου που έχει νιώσει και βιώσει. Και με τη Βασίλισσα των Ράβδων λέει, μαζί σου νιώθω πιο αισιόδοξη σχετικά με τη ζωή μου. Είμαι έτοιμος ή έτοιμη να βγω από το καβούκι μου και να μοιραστώ τη χαρά μου και τις ιδέες μου μαζί σου και τον υπόλοιπο κόσμο μου. Μάλιστα. Γι' αυτό είδα πριν ότι αυτή η σχέση μπορεί να πάει και για κάτι πιο σοβαρό, εάν λίγο φτιάξουν τα ψυχολογικά του ή τα ψυχολογικά της, παιδιά. Γιατί είναι και αυτό στη μέση. Εντάξει, υπάρχει πολύ αγάπη και πολύ ενδοσκόπηση στο άτομο αυτό. Προσπαθεί να βρει και αυτός ή αυτή τον εαυτό του μέσα σε όλα αυτά που έχει περάσει. Γιατί έχει περάσει πόνο από ό,τι είδα και κακές καταστάσεις που το έχουν κάνει να είναι αδύναμο. Όπως σας είπα και πριν, διαλογισμός, έτσι, θα βοηθούσε πάρα πολύ να το προτείνετε. Λοιπόν, για να δούμε και πού οδηγείται όλο αυτό και ποια είναι η συμβουλή μας για τη μεταξύ σας επαφή για την ομάδα μου 3. Παιδιά, θα σας πω αμέσως τι σημαίνει. Καλή κάρτα είναι. Μπορεί να σημαίνει και τον ερχομό παιδιών στο μέλλον από εσάς, γιατί είδα και το The Empress που είναι αυτοκράτορα που σηματοδοτεί εγκυμοσύνες, να ξέρετε, προσοχή, αν δεν θέλετε από τώρα παιδιά, και σύννεφα. Μάλιστα. Λοιπόν, νέες φιλίες με σταθερότητα, αναδρομή στο παρελθόν. Εδώ μάλλον αυτό που καταλαβαίνω είναι τα παιδιά και την εγκυμοσύνη ότι μπορεί να υπάρξει μεταξύ σας, έτσι. Είναι ότι κάποιος από εσάς μπορεί να έχει συναχωρηθεί και από φιλίες. Όταν εδώ που λέγαμε για ότι κάποιος δεν νιώθει ευπρόσδεκτος, ότι έχει στεναχωρηθεί, έχει πονέσει, μπορεί να είναι εκτός από οικογένεια και από φιλικό περιβάλλον, παιδιά. Εντάξει. Οπότε θα κάνετε και σαν ζευγάρι νέες φιλίες και νέες παρέες. Μη στεναχωριέστε σε αυτό το κομμάτι. Αν κάποια άτομα κοντινά σας έχουν προδώσει, μπορεί να είναι και αμοιβαίο. Και εντάξει, περνάτε δυσκολίες και περνάει το άτομό σας δυσκολίες, τις οποίες όμως θα τις ξεπεράσει. Γιατί θα έρθουν νέοι άνθρωποι σε φιλικό περιβάλλον, εντάξει, και θα ξεπεράσει τον πόνο από προηγούμενες. Βλέπω και το φιλικό εδώ πολύ. Κάποιος φίλος του ή φίλη του τον έχει συναχωρήσει. Θα κάνει νέους φίλους. Εντάξει, και θα περάσουν οι δυσκολίες και μεταξύ σας. Εντάξει.
Γιατί βλέπω ότι υπάρχουν κάποιες μικρές δυσκολίες λόγω των ψυχολογικών προβλημάτων που μπορεί να έχει το άτομό σας. Υπομονή και επιμονή, γιατί σας θέλει πολύ και υπάρχει αγάπη. Το είδα ξεκάθαρα αυτό, σας το θυμίζω και πάλι. Φίλοι μου, ελπίζω να βοήθησα λίγο έτσι να πάρετε μια ιδέα το τι μπορεί να συμβαίνει και τι μπορεί να συμβαίνει στο μυαλό του ατόμου που σας ενδιαφέρει, ώστε να έχετε κι εσείς μια καλύτερη εικόνα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, σας φιλώ και καλή ξεκούραση και καλή συνέχεια.